Δες αυτό το λαχταριστό gluten-free κομμάτι. Ένα πράγμα που το κάνει καλύτερο δεν είναι απλώς ένα πράγμα. Βλέπεις, αυτός ο συνδυασμός χαράς και θρεπτικών συστατικών είναι φτιαγμένος από τις καλύτερες πρώτες ύλες του Φαμπρίτσιο και την αγάπη του για τη γη. Με τις καλύτερες πρώτες ύλες όλων των αγροτών μας και τα άγρυπνα βλέμματά τους. Με κάθε στιγμή συγκίνησης. Είναι φτιαγμένο με τους καλύτερους σπόρους που ελέγχονται από την Λάουρα, το καλύτερο των ονείρων και το καλύτερο των ψιθύρων. Πώς εσύ και εγώ θα αλλάξουμε τον κόσμο. Φτιαγμένο με το καλύτερο από τα τσιμπημένα δάχτυλα, τις δυνατές γροθιές, τις περιστροφές και τις στροφές. Με το καλύτερο του wow και το καλύτερο της σιωπής. Κοίτα αυτό το ακαταμάχητο gluten-free κομμάτι. Αυτό το γευστικό μικρό θαύμα είναι φτιαγμένο με το καλύτερο από ό,τι έχει σημασία. Το καλύτερο από εμάς.